Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Δημήτρης Καραμίτσος και είμαι ο Γενικός Γραμματέας του Συλλόγου Αρκάδων Ορειβατών Οικολόγων της Τρίπολης. Σας καλωσορίζουμε εκ μέρους των διοργανωτών της σημερινής εκδήλωσης, τους εκλεκτούς καταρχάς καλεσμένους μας, τον κύριο Μερτζάνη, τον κύριο Καλτσί και τον κύριο Μπάλια, που θα μας συντροφεύσει λίγο αργότερα. Και αρχίσαμε λοιπόν με ένα βίντεο το οποίο έχει κάνει το Εργαστήριο Διατήρησης Βιοποικιλότητας του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Είναι η μελέτη της κυρίας Κατή Κασάρα και των λοιπών, η δεύτερη μελέτη, που καταδεικνύει την αξία των περιοχών άνευ δρόμου. Είναι ένα σημαντικό επιστημονικό εργαλείο αυτό, διότι η Ελλάδα, όπως είδαμε, είναι σχεδόν διαχέεται από παντού από δρόμους. Οι περιοχές άνευ δρόμου είναι ελάχιστες, οι οποίες επιτελούν κάποιο σκοπό, όπως θα μας πούνε και οι ειδικοί επιστήμονες, και καλό θα είναι όταν σχεδιάζονται τέτοιου είδους έργα να λαμβάνονται υπόψη και αυτές οι επιστημονικές απόψεις, παράμετροι. Βεβαίως θα μας πει κάποιος ότι υπάρχει το χορταξικό για τη ΣΑΠΕ, το πεπαλαιωμένο του 2008, που προβλέπει, αυτό συζητούσα σήμερα και με κάποιον δημόσιο υπάλληλο, που μου έλεγε ότι από τη στιγμή που δεν το απαγορεύει ο νόμος, τι μου λες εσύ, μου λέει, για τη ΣΠΑΔ. Μα δεν είναι έτσι. Τα θέματα αυτά, το περιβάλλον δηλαδή, είναι θέματα που πρέπει να προσεγγίζονται, γι' αυτό έχουμε και εκλεκτούς από διάφορες επιστημονικές πειθαρχίες, καλεσμένους επιστήμονες, από πολλές επιστήμες. Είναι πολυεπιστημονικά, δηλαδή επιδέχονται πολλών αναλύσεων. Δεν είναι μόνο ότι θα μας πει ο μηχανικός ή θα μας πει μόνο ο οικονομολόγος. Είναι ένας συγκερασμός λοιπόν όλων αυτών των απόψεων. Ξεκινάμε λοιπόν με τον κύριο Μερτζάνη, τον οποίο θα σας παρουσιάσω έτσι δύο λίγων, ο οποίος είναι διδάκτορ βιολογίας, ζωολογίας και επιστημονικός υπεύθυνος της Καλιστό, ο οποίος θα μας αναπτύξει το θέμα επιπτώσεις των ΑΣΠΙΕ στα ορεινά οικοσυστήματα και τα μεγάλα θηλαστικά. Κύριε Μερτζάνη, έχετε το λόγο.